Κύριε Καζάκη, πώς βλέπετε τα πράγματα σήμερα στην εργατική ελληνική τάξη? Καταρχήν, υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα συγκρότησης της τάξης. Εγώ πιστεύω ότι με μεγάλη ευθύνη και του συνδικαλιστικού κινήματος, κυρίως των ηγεσιών του, όλων των αποχρώσεων, βοήθησαν ή συνέβαλαν, ο καθένας βέβαια με τον τρόπο του και σε διαφορετικό βαθμό ευθύνης, στη διάλυση της τάξης. Αυτή τη στιγμή η εργατική τάξη στην Ελλάδα δεν συγκροτεί κίνημα, δεν συγκροτεί τάξη. Τάξη προϋποθέτει εκπροσώπηση. Ποια εκπροσώπηση σήμερα έχει η εργατική τάξη? Εκτός από δοτές ηγεσίες, οι οποίες το μόνο που ξέρουν να κάνουν στην πιο κρίσιμη στιγμή για το εργατικό κίνημα, την εργατική τάξη σήμερα, τι ξέρουν να κάνουν? 24 ώρες απεργίες. Αυτό είναι αδιανόητο. Σε άλλες ιστορικές εποχές αυτό ήταν αδιανόητο. Το μόνο που κάνει 24 ώρες απεργία είναι να σου κοστίζει ένα μεροκάματο. Τίποτα περισσότερο. Αντί να οργανώσουν την αντίσταση των εργαζομένων με τέτοιο τρόπο ώστε να ρίξουν αυτό το καθεστώς, να ανατρέψουν αυτή την πολιτική. Τι κάνουν? Στην πραγματικότητα δίνουν μάχη όπως των φυλακών. Τεράστιες ευθύνες. Από τη μια αυτό. Από την άλλη πλευρά έχουμε ηγεσίες, οι οποίες, μάλλον συνδικαλιστικές δυνάμεις, όπου με την πρακτική τους στην πραγματικότητα οδήγησαν σε διαιρέσεις μέσα στην εργατική τάξη. Πού ακούστηκε συνδικάτο να χωρίζεται σε μπλε, κόκκινο, πράσινο? Λες και είναι, πώς το λένε, μπλε, κόκκινη, πράσινη, κόκκινη. Αν είναι δυνατόν. Αυτό είναι αδιανόητο. Αυτό είναι μια κατάκτηση της μεταπολίτευσης, κατάκτηση εισαγωγικά στη μεταπολίτευση, που μας οδήγησε πραγματικά σήμερα η εργατική τάξη να μην είναι σε θέση να αμυνθεί καν σε αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Και το τρίτο βασικό είναι ότι αποδέχτηκαν πρακτικές που κάποτε τις καταγγέλαμε συνολικά. Πρακτικές που ξεχώριζαν τον συνδικαλιστή από τον εργαζόμενο. Πώς είναι δυνατόν όταν οι γραμματείς της ΓΕΣΕ κάποτε ήταν εργαζόμενοι αυτοί καθ' αυτοί, που αν θέλετε δεν αποσπόντουσαν ποτέ από τον εργάτη ή από τον εργαζόμενο, ήταν κομμάτι από τη σάρκα του. Και όχι μόνο αυτό το πράγμα, αλλά υπηρετούσαν την τάξη χωρίς καν να αμείβονται για αυτό το πράγμα. Και σήμερα έχουμε εκπροσώπους οι οποίοι έχουν μια σειρά συνδικαλιστικά προνόμια σε απίστευτο βαθμό, που τα θεωρούν και συνδικαλιστικές κατακτήσεις. Εκεί τρελαίνομαι. Κατάκτηση είναι αυτό που αφορά την τάξη στο σύνολο. Κατάκτηση δεν είναι κάποια μερίδα μόνο. Αυτό γραφειοκρατικοποιεί την ηγεσία και την αποσπά από την τάξη. Αυτό είναι η κατάκτηση βεβαίως των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ, κακά τα ψέματα, από την εποχή που επιβλήθηκε ο νέος νόμος για το συνδικαλιστικό κίνημα, το 1262, αν θυμάμαι καλά, ή 1264, δεν θυμάμαι ακριβώς το νούμερο, από το 82 δηλαδή και μετά. Σήμερα βρισκόμαστε ακριβώς σε μια φάση όπου οφείλουμε να βρούμε τρόπο νέας κοινωνικής συνδικαλιστικής εκπροσώπησης. Όχι παραδίδοντας τα συνδικάτα που έχουν γεννηθεί από το αίμα της τάξης, από ήρωες και μάρτυρες της τάξης, αλλά δικτικώντας τα ξανά να τα πάρουν οι ίδιοι εργαζόμενοι στα χέρια τους. Στο βαθμό που το κάνουν μέσα από λαϊκές συνελεύσεις, όπου συμμετέχει το σύνολο των εργαζομένων, έχει αποτελέσματα. Παράδειγμα το δικό σας. Όπου αφέθηκε το ζήτημα αυτό σε κάποιους συσχετισμούς κορυφής, το πράγμα χάθηκε. Για να μην πω ξεπουλήθηκε, χάθηκε. Γιατί ακόμη και εκεί που δεν υπήρχε η διάθεση να το ξεπουλήσεις, η κορυφή από μόνη της δεν είναι ικανή να αντιταχθεί στη λελαπά. Αν δεν έχει πίσω της την κοινωνία, σε ενεργή βάση, με απαιτήσεις, να βγει μπροστά σε αυτήν την ιστορία. Αυτή είναι η κατάσταση γενικότερα που εγώ πιστεύω. Βεβαίως μπορούμε. Αρκεί να ξεμπερδέψουμε με τους μηχανισμούς που κρατάνε εχμάλωτη αυτή τη στιγμή την εργαζόμενη κοινωνία. Και είναι σε θέση αυτή τη στιγμή, γιατί η εργαζόμενη κοινωνία μπήκε σε μια διαδικασία αυθόρμητης οργάνωσης και δράσης. Το βλέπουμε από τη δική σας απεργία και συνεχιζόμενους αγώνες μέχρι τα αυθόρμητα κινήματα πολιτών. Τα πάντα είναι μια διαδικασία αυτοοργάνωσης κοινωνίας που προσπαθεί να βρει με το δικό της ρυθμό μια καινούργια πολιτική και κοινωνική εκπροσώπηση. Κύριε Καζάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την επίσκεψή σας σήμερα εντός του Άλτερ. Να είστε καλά.